quel che sarà. Non mi dire d'aspettare il domani che verrà. È una porta che tu chiudi fra me e te. Se stasera ti decidi a rispondermi di sì, i domani che verranno li dedico solo a te. Meglio stasera che domani, oh mai, domani chi lo sa quel che sarà. Nasce il giorno e il giorno muore e la notte porterà l'incertezza del domani, chissà, chissà. Basta un desiderio solo a non farti riposare. È una pulce sul lenzuolo che dormire non ti fa. Meglio stasera che domani, oh mai, domani chi lo sa. Εδώ, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκαν τα τελευταία γεγονότα. Το πρώτο μεγάλο δελτίο ειδήσεων της ημέρας στις 2 ακριβώς το μεσημέρι. Καλή σας νύχτα. Στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε το τελευταίο δελτίο της ημέρας. Σας ευχαριστούμε που επιλέξατε το κανάλι 5 για την ενημέρωσή σας. Κυρίες και κύριοι, καλό σας βράδυ. Να μου χάθεις άνοστε. Ανούλα. Πού ήσουνα? Δεν κοιμάσαι? Πού ήσουνα? Μα δεν κοιμάσαι? Σου φέραμε να κοιμάμαι? Όχι. Τότε τι ρωτάς? Ρητορική ερώτηση. Η δική μου όμως δεν είναι καθόλου ρητορική. Σε ρωτάω κανονικά. Γιάννη, πού ήσουνα? Έξω. Το ξέρω ότι ήσουνα έξω. Αν ήσουνα μέσα δεν θα σε ρωτούσα. Πού έξω ήσουνα? Έξω με τα παιδιά. Ποια παιδιά? Τα παιδιά, μωρέ. Ποια παιδιά? Τα παιδιά από την Πάτρα, τα παιδιά από τη Σαμαρίνα, ποια παιδιά ακριβώς? Έλα, μωρέ, Άννα. Με τον Γιώργο ήμουνα. Παίζαμε μπυρίμπα. Α, μπυρίμπα παίζατε. Κέρδισες ή έχασες? Ούτε κέρδισα ούτε έχασα. Στα ίσια μου. Πού τα πουλάς αυτά, ρε? Ποια πουλάω? Γιάννη, σου μιλάω σοβαρά, που ήσουνα? Άννα μου, κορίτσι μου, χάνουμε την ψυχραιμία μας. Καθόλου δεν την έχω χάσει. Άννα μου, τι λες εσύ, αγάπη μου, τρέμεις. Σου φαίνεται? Ναι, καλά μου φαίνεται, δεν τρέμω. Όχι, τρέμω. Ναι, τρέμω. Ό,τι πεις εσύ. Γιάννη, αν δεν μου πεις που ήσουνα, δεν ξέρω κι εγώ τι θα κάνω. Άννα, οι Εγγλέζοι λένε πριν κάνεις κάτι, πάρε βαθιά ανάσα και μέτρα μέχρι το 10. 1, 2, 3, 4, 6. Έκλεψες, δεν είπες το 5. Το έχω πει από μέσα μου. Καλά. 8, 9, 10. Ηρέμησες τώρα? Ναι, ηρέμησα. Ωραία. Ηρέμησα. Πούσουνα, ρε, πούσουνα, ρε, πούσουνα, ρε, πούσουνα. Άννα, τρελάθηκες. Εσύ βαράς, εσύ κλαις. Τώρα θα σου πω εγώ, ρε. Θα σου πω εγώ τώρα. Τι κάνεις? Άννα, τι κάνεις? Πες που ήσουνα. Όνομα. Ανούλα μου. Θέλω όνομα. Ανούλα μου, κορίτσι μου. Λέγε. Αγαπούλα μου. Λέγε με ποιαν ήσουνα, ρε. Άννα. Θα σε σφάξω, ρε. Τι κάνεις εκεί? Προσπαθώ να σε σφάξω, δεν το βλέπεις? Άννα, τον άντρα σου θες να σφάξεις? Λέγε με ποιαν ήσουνα. Όνομα, ρε. Άννα, ου φωνεύσεις. Το ου μη χεύσεις εσύ, το έχεις υπόψη. Δεν μη χεύτηκα. Μη με κοροϊδεύεις, ρε, και λέγε με ποιαν ήσουνα. Και αν σου πω με ποια ήμουν, τι θα γίνει? Θα σε σφάξω. Και αν σου πω ότι δεν ήμουν με καμιά. Πάλι θα σε σφάξω, γιατί λες ψέματα. Α, δηλαδή εγώ σφαγμένος θα πάω, δεν την γλιτώνω. Αυτή τη φορά όχι. Άννα, άσε κάτω αμέσως αυτό το ψαλίδι. Δεν τα αφήνω, δεν μιλήσουμε. Ωραία, να μιλήσουμε. Αλλά να μιλήσω με τη γυναίκα μου, όχι με την ψαλιδοχέρα. Ορίστε. Σ' ακούω. Άννα, θα σου μιλήσω, αλλά θέλω και εσύ να με καταλάβεις. Να σε καταλάβω. Να μου δείξεις κατανόηση. Να στη δείξω. Ήμουνα στο Γιώργο και παίζαμε μπυρίμπα. Τι λέει, ρε ψεύτη? Άννα. Τι λέει? Ρε Βόλτη, μου σκάνει. Μη παράς το καλαμπονάι, ρε κάπου. Μη σου λέω. Το δαχτυλάκι μου στην καρέκλα το. Είδες, σε τιμώρησε ο Θεός. Φύγε από εδώ πέρα. Να το δω, ρε παιδί μου, τι έχει. Το στραμπούληξα. Να το φυσήξω να περάσει. Τι λέει, ρε ηλίθιο, περνάει το στραμπούλι με μεθύσιμα.
Πάρε γορέ. Φέρε πάγο. Ακόμα. Λιγότερο. Δηλαδή μπορείς να κοιμηθείς? Μπορώ. Άντε, τι πάμε να πέσουμε. Δεν κατάλαβες. Μόνο εγώ θα πέσω στο κρεβάτι. Εγώ που θα πέσω? Από το μπαλκόνι. Έλα τώρα. Δεν όχι, έλα τώρα, Γιάννη. Δεν θα κοιμηθούμε μαζί. Γιατί? Γιατί έχουμε χωρίσει. Χώρισα εγώ με σένα. Δεν ξέρω εσύ τι έκανες. Εγώ πάντως έχω χωρίσει. Μα γιατί μου λαρώνεις έτσι? Γιατί βαρέθηκα να μετράω τους γκομενές σου, Γιάννη. Από τότε που παντρευτήκαμε έχεις κερατώσει τουλάχιστον 7 φορές. Και σήμερα το βράδυ ήταν η 8η. Μα σήμερα το βράδυ ήμουν με τον Γιώργο. Καλά, σε χωρίζω για τις προηγούμενες 7. Μα τώρα τη θυμήθηκες, βρεανούλα μου. Πάλι αργά παρά ποτέ. Αυτός όμως δεν είναι λόγος για να μην κοιμηθούμε μαζί. Για τελευταία φορά. Γιάννη, η τελευταία φορά που κοιμηθήκαμε μαζί ήταν εχθές. Time it was, and what a time it was, it was a time of innocence, a time of confidence. Long ago it must be, I have a photograph, preserve your memories, they're all that's left you. Κάτω το κουλάσου από τις φρυγανιές μου. Φτιάξουμε και εμένα μία. Να σου φτιάξω, γιατί που σίγα, στο χωράφι, στα μπέλη. Στο κρεβάτι. Στο κρεβάτι είχα εγώ και το μισό λεκανοπέδιο Αττικής. Τώρα υπερβάλλεις. Είπαμε, έχω μια επίδοση, αλλά δεν έχω πάει με τόσο πολλές γυναίκες. Ωραία, εσύ πολύ θα το ήθελες. Απλώς δεν σου κάτσαν όλες, σου κάτσαν μόνο 8. Είπαμε 7. Και στο κάτω-κάτω της γραφής, Ρεάνα, από πού το βγάζεις αυτό το 7? Και είναι ξεήγκλωτη η δίκη. Αυτό μία. ήταν πριν το γάμο μας. Και το συνέχισες και μετά, απρόσκοπτα. Μια-δυο φορές έγινε. Δεν πιάνεται αυτό. Δηλαδή, τι έπρεπε να γίνει για να πιαστεί, να κάνεις και παιδί μαζί της. Λοιπόν, η ξεήγκλωτη δίκη μία, η άλλη κοντοστούπα, όπως τη λέγανε εκείνη η Σόνια 2. Η ξενέρωτη Μαρίλη 3. Όχι, ούτε η Μαρίλη πιάνεται. Γιατί δεν πιάνεται? Γιατί εκείνη την εποχή νόμιζα ότι τα έχεις με τον Γιώργο, το γραμματέα. Νόμιζες, στο μυαλό σου ήταν. Εσύ όμως δεν το έκανες στο μυαλό σου, το έκανες κανονικότατα. Το έκανα για αντίπεινα. Αντίπεινα για μια πράξη που δεν είχα κάνει. Είχες κάθε πρόθεση, σε έχω ψυχολογήσει. Λοιπόν, σταματάω εδώ τη συζήτηση, έτσι. Γιατί έχουμε να πάμε και στη δουλειά. Με ποιο αυτοκίνητο θα πάμε? Εγώ θα πάω με το δικό μου. Δεν θα με πάρεις και εμένα μαζί. Όχι βέβαια. Αυτοκίνητο έχεις. Και δεν μου λες, θες να πεις δηλαδή πως δεν τον γλυκοκοιτάζεις τον Γιώργο? Αυτή τη στιγμή πάω στη δουλειά μου και σε παρακαλώ βουλώσέ το. Γιατί δεν έχω κι εγώ δικαίωμα σαν σύζυγος να ζηλέψω? Γιατί μου θες να γίνουμε νούμερο. Άντε φύγε. Με ακολουθείς. Γιατί μου δεν σου είπα να μην με ακολουθείς. Δεν σε ακολουθώ, απλώς μπαίνω κι εγώ. Καλημέρα, Μανώλη. Καλημέρα. Βαλεντίνη, καφέ. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Δηλαδή, Γιάννη, τι πας να κάνεις, να βγεις λάδι? Με κεράτωσες, με κατηγορείς και από πάνω. Μήπως φταίω εγώ που πήγες με την Παρίλη? Μήπως φταίω εγώ που πήγες με τη Σοφία? Μήπως φταίω εγώ που Σε πήγες... παρακαλώ πάρα πολύ, σταμάτα. Αν μη τι άλλο, σε βάζω στη θέση που έχεις στο κανάλι. Αυτές οι συζητήσεις είναι για το σπίτι. Δεν υπάρχει πια σπίτι για μας. Μόνο δικηγόροι. Όσο για τη Σοφία, εσύ είσαι υπεύθυνη, κυρία μου. Εσύ με έσπρωξες στο κρεβάτι της. Μάλιστα. Ξεχνάς ότι εκείνη την περίοδο είχαμε 6 μήνες. Είχα ψυχολογικά προβλήματα, δεν μπορούσα. Και εγώ που είχα γυναίκα και δεν είχα, τι να έκανα? Να το βάζω στο μουσιο και να περίμενες να γίνω καλά. Όχι δα. Μεγάλη χάρη σου που θα σου κάνω εγώ τα καπρίτσια. Μεγάλη χάρη σου, κυρία μου. Ώστε για όλα εγώ φταίω, Και όταν σε έπιασα με την αισθητικό μου, πάλι εγώ έφταιγα. Μα δεν κάναμε τίποτα με την κοπέλα. Α, ούτε με αυτήν κάνατε τίποτα. Και τη γύραβες ρασί στο Ινστιτούτο Αισθητικής. Είχα πάει να κάνω χαλάω, θες τίποτα? Είσαι πολύ μουλάρι. Άννα, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Μα σε πάρει πρέφα όλο το κανάλι. Δεν σου επιτρέπω να με βρεις έτσι. Είμαι ο πρώτος στη τάξη δημοσιογράφος εδώ μέσα. Κι εγώ είμαι διευθύντρια ειδήσεων και μπορώ να λέω ό,τι θέλω. Θες να παραιτηθώ αυτή τη στιγμή? Ας το διάλο. Δεν σου επιτρέπω να με βρεις έτσι. Είμαι ο πρώτος στη τάξη δημοσιογράφος εδώ μέσα. Κι εγώ είμαι διευθύντρια ειδήσεων και μπορώ να λέω ό,τι θέλω. Θες να παραιτηθώ αυτή τη στιγμή? Ας το διάλο. Αλλά τι έχουν αυτοί και κάνουν έτσι? Πού θες να ξέρω, Βαλεντίνη, εγώ είμαι γραμματεύς. Δεν είμαι κουτσομπόλα του καναλιού.
Ευγένη, δεν μου λες, τι έχουν αυτοί και πηγαίνουν έρχονται πέρα δόθε. Εμένα ρωτάς δε πολύ, που θες να ξέρω. Καλά, πάω να μάθω και θα σου πω. Βρέα Νούλα μου, τι έχετε πια με το Γιάννη και πηγαίνω έρχεστε έτσι πάνω κάτω στα γραφεία. Τίποτα, μωρέ. Να είναι να αλλάξουμε μια μοκέτα στο σαλόνι και διαφωνούμε. Καλά, βρε παιδί μου, κι εσείς πια έτσι κάνετε άμα διαφωνείτε για μια μοκέτα. Για τις κουρτίνες δεν δεις τι κάνουμε. Όσο για... Γεια σου, Φουλή. Γεια σου, Γιάννη. Θέλεις κάτι? Ναι, έχω να σου πω κάτι. Για τη μοκέτα. Ποια μοκέτα? Ας το φουλί, δεν είναι αυτό. Λέγε, σ' ακούω. Υπάρχει ένα λάθος στο δελτίο ειδήσεων που πρόκειται να πω σε λίγο. Πρώτα έχει μπει η φωτιά στο κερατσίνι και μετά η δηλώση Μητσοτάκη. Πρέπει να είναι ανάποδα. Και τι ήρθες να με διορθώσεις? Γιατί, απαγορεύεται? Αν θυμάσαι, είχαμε μια συζήτηση προηγουμένως. Αν το είπα, αν συνεχίσει αυτή τη στάση, θα με αναγκάσει να παραιτηθώ. Για μια μοκέτα. Ας το φουλί μου, δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Και ποιο είναι το πρόβλημα? Από όσο μας λέει ο κύριος από εδώ, το πρόβλημά του είναι ο Μητσοτάκης. Ναι, ο Μητσοτάκης είναι το πρόβλημά μου. Έχεις πρόβλημα? Έχει, με τη μοκέτα. Μα τι λες κι εσύ? Ας το φουλί μου, σταμάτα, δεν είναι αυτό το θέμα. Δεν ξέρω τι λέτε εσείς. Εμένα το θέμα μου είναι μόνο ο Μητσοτάκης. Α, καλά, δεν καταλαβαίνω τίποτα. Τι δεν καταλαβαίνεις, βρεφούλη? Έχει γκόμενα ο κύριος. Έχει γκόμενο ο Μητσοτάκης. Ποιος Μητσοτάκης? Ο Γιάννης έχει γκόμενα. Α, καλά, τώρα είναι που δεν καταλαβαίνω. Τι δεν καταλαβαίνεις, παιδί μου? Καλά, έχει γκόμενο ο Γιάννης και εσύ έχεις πρόβλημα με τη μοκέτα. Άσε το διάλο, ρε φούλη. Μα τι είναι αυτή η μοκέτα που τσαμπουνά συνέχεια? Δεν υπάρχει μοκέτα, παιδί μου, έτσι το είπα. Το πρόβλημα είναι ότι ο κύριος από εδώ με έχει φλωμώσει το κέρατο. Ψέματα λέει. Μια φορά πήγα κι εγώ σε αισθητικό και έχει το κοπανάει. Γιατί απαγορεύεται να πάω σε αισθητικό? Όχι βέβαια, Γιάννη μου. Εξάλλου πάρα πολλοί κύριοι σαν και σένα περιποιούνται τον εαυτό του αισθητικό. Ναι, αλλά δεν περιποιούνται και την αισθητικό. Μα δεν έκανα τίποτα. Ωραία, δεν έκανες. Με θες τίποτα άλλο? Ναι, να αλλάξει σειρά των ειδήσεων. Δεν θα αλλάξει. Τότε κι εγώ δεν βγαίνω να του πω. Αχ, τι λες, βρε Γιάννη μου, και ποιος θα βγει να της πει εγώ? Είσαι υποχρεωμένος να βγεις στον αέρα, Γιάννη μου. Και ποιο θα με υποχρεώσει? Εγώ, Γιάννη μου, εγώ είμαι η διευθύντρια ειδήσεων. Εγώ έχω την ευθύνη. Η δεσποινής διευθυντής. Μορασμένη ήταν η μάνα στο διοικητικό συμβούλιο του καναλιού και θα σου έλεγα εγώ αν ήσουν διευθύντρια ειδήσεων. Γιάννη μου, τι είναι αυτά, σε παρακαλώ. Τι θες να πεις, ότι δεν αξίζω τη θέση μου εδώ μέσα? Όχι, δεν εννοούσα αυτό, Άννα μου. Τι λες τώρα, αξίζεις. Πώς δεν αξίζεις? Αλλά ότι μπήκαμε μέσον. Ναι, όχι. Θέλω να πω δηλαδή ότι είναι μεν η μαμά σου εδώ πέρα μέσα, αλλά άμα είναι η μαμά το μέσον δεν πιάνεται. Δηλαδή εξάλλου όλοι με μέσον έχουμε μπει εδώ μέσα. Μας πήραν πρέφα. Εμπρός. Χαίρετε. Να και το μέσον. Καλά, τι φασαρία είναι αυτή, γιατί φωνάζετε? Α, τίποτα. Να, εδώ τα παιδιά διαφωνούν σε κάτι, κυρία Γιολάντα. Ναι, και τίποτα άλλο, τα παιδιά όλο διαφωνούν. Και για ποιο θέμα διαφωνούσατε αυτή τη φορά? Τίποτα, μαμά. Να, θέλουν να αλλάξουν μοκέτα στο σαλόνι και μαλώνουν για το χρώμα. Άννα. Ναι, αυτό είναι. Τόση σκασίλα για τη μοκέτα. Α, μην το λέτε αυτό, κυρία Γιολάντα μου. Υπάρχει κόσμος που φτάνει στο διαζύγιο για τέτοια θέματα. Εμένα η κουνιάδα μου χώρισε με τον άντρα της για ένα σερβίτσιο. 2 φίλοι μου δε χωρίσανε για ένα φίκο Μπέντζαμιν. Και 2 άλλοι. Χωρίσανε για μια μπουγάτσα. Α, περίπου. Τι να σας πω, παιδιά μου, στον καιρό μας χωρίζαμε για πιο σημαντικά πράγματα. Άμα υπήρχε διαφωνία χαρακτήρων, άμα κάποιος από τους συζύγους έκανε άστατη ζωή. Αυτά. Τέλος πάντων, να στα αφήσουμε αυτά γιατί έχουμε να πάμε για το δελτίο. Γιατί ήρθες εσύ? Με κάλεσε ο πρόεδρος, έχουμε έκτακτο διοικητικό συμβούλιο. Με τι θέμα? Ελεύθερο θέμα. Καλά. Εμείς πρέπει να πάμε τώρα για το δελτίο, έτσι. Μου τα λες μετά. Au revoir. Γεια. Γεια σου, Γιολάντα. Γεια σου, Χρυσέ μου. Κάτσε κάτω εσύ. Α, γιατί, κυρία Γιολάντα? Κάτσε κάτω και λέγε. Τι να σας πω? Για τη μοκέτα. Είστε έτοιμος, κύριε Σωτηρόπουλε? Μάλιστα, κυρία Ραγιά. Έτοιμοι σε 5 στον αέρα. 5, 4, 3, 2, 1, σήμα. Εσύ είσαι? Όχι, η Λάνα Τάρνερ. Έλα, πες μου, τι έγινε στο συμβούλιο? Μπούλα, καπνίζεις πολύ, το ξέρεις. Έχω προβλήματα με τις ειδήσεις. Έχεις προβλήματα και με τη μοκέτα. Μαμά, σε παρακαλώ πολύ, Καλά, Μπούλα, μην εξάπτεσαι. Και μη με λες μπούλα εδώ μέσα. Μάλιστα, κυρία Ραγιά. Έλα, πες μου, τι έγινε στο συμβούλιο? Θέλεις πρώτα τα ευχάριστα ή τα δυσάρεστα? Σε εκείνα από τα ευχάριστα. Ευχάριστα δεν υπάρχουνε. Και τα δυσάρεστα? Κοίταξε να δεις, Μπούλα. Το δελτίο ειδήσεων του καναλιού μας έχει πέσει τελευταία σε ακροαματικότητα. Κατόπιν τούτου, το Διοικητικό Συμβούλιο αποφάσισε να κάνει κάποια ανανέωση. Θα με απολύσουνε? Όχι, εσύ δεν κινδυνεύεις προς το παρόν. Κινδυνεύει ο Γιάννης? Όχι, δεν θα τον απολύσουνε το Γιάννη, απλώς θα προσλάβουνε και τον Πέτρο Αθανασιάδη. Αυτός έχει το δελτίο των 8.30 στο κανάλι 5. Τώρα θα έχει το δελτίο των 8.30 στο δικό μας κανάλι. Αφού αυτό το έχει ο Γιάννης. Τώρα θα τα έχουνε μαζί. Και εσύ το δέχτηκες, τι είπες? Αφού με ξέρεις, εγώ λέω ό,τι πει ο πρόεδρος. Καλά, δεν έχεις δικιά σου γνώμη? Όχι. Τώρα θα αποκτήσεις. Μπούλα, δεν σε καταλαβαίνω. Μα
μαμά, ο Αθανασιάδης είναι ένας ηλίθιος. Και σαν δημοσιογράφος ένα τίποτα. Είναι η πρώτη φίρμα αυτή τη στιγμή. Και η Άτζελα Δημητρίου είναι πρώτη φίρμα. Δεν τη βάζουμε να λέει τις ειδήσεις. Αυτά τα λες γιατί ζηλεύεις. Γιατί ο Αθανασιάδης έχει μεγαλύτερη ακροαματικότητα από τον άντρα σου. Ο άντρας μου είναι ένας σοβαρός δημοσιογράφος. Ο Αθανασιάδης είναι ένας σαχλός. Που τυχαίνει να είναι νόστιμος και να αρέσει τα ανόητα κοριτσόπουλα. Και εμένα μ' αρέσει κοριτσόπουλο είμαι. Όχι, εσύ είσαι ανόητη. Μπούλα, δεν είμαι καθόλου ανόητη. Και ξέρω πολύ καλά γιατί τα λες όλα αυτά. Για να μην χάσει ο κανακάρης σου την πρωτοκαθεδρία από εδώ μέσα. Γιατί αυτό δεν θα γίνει. Μην το βλέπεις κι εσύ στενά το θέμα. Δεν θα φύγει ο Γιάννης από το δελτίο. Απλώς θα προσλάβουμε και τον Αθανασιάδη να το ομορφύνει. Άμα είναι να ομορφύνουμε το δελτίο, καλύτερα να του βάλουμε γλάστρες. Μπούλα, έχεις τυφλωθεί και δεν βλέπεις τίποτα μπροστά σου πέρα από το Γιάννη. Ενώ αυτός δεν έχει τυφλωθεί καθόλου και βλέπει μια χαρά και πέρα από σένα. Μαμά, σε παρακαλώ πολύ, Τι με παρακαλείς. Δεν σου δημιουργεί διαρκώς προβλήματα με διάφορες μοκέτες. Μαμά! Δεν είπα γκόμενες, μοκέτες είπα. Ούτε μοκέτες να λες. Εγώ δεν μπορώ να πω τίποτα εδώ μέσα. Όχι, μπορείς. Μπορείς να πας τώρα στον πρόεδρο και να του πεις ότι ο Αθανασιάδης είναι περιττός. Μα τώρα πριν του έλεγα ότι είναι απαραίτητος. Άλλαξες γνώμη. Τόσο γρήγορα. Ναι. Θα με περάσει για τρελή. Ναι, αυτό περίμενε νομίζεις. Μπούλα, όλα κι όλα. Μπορεί να είμαι μάνα σου, αλλά δεν θα γίνω ρεζίλη για σένα. Έχω και μια αξιοπρέπεια. Έλα βρε μαμά. Αποκλείεται. Δεν πάω εγώ στον πρόεδρο να πω τέτοιο πράγμα. Μπούλα, όλα κι όλα. Μπορεί να είμαι μάνα σου, αλλά δεν θα γίνω ρεζίλη για σένα. Έχω και μια αξιοπρέπεια. Έλα βρε μαμά. Αποκλείεται. Δεν πάω εγώ στον πρόεδρο να πω τέτοιο πράγμα. Εμπρός. Κούκου. Γιολάντα εσύ. Ενοχλώ. Δεν θα κάτσω πολύ. Τι είναι, Χριστόφορε. Καλά. Η γυναίκα, τα παιδιά, όλοι καλά. Γιολάντα, τι ρωτάς. Πριν μισή ώρα εδώ ήσουνα. Γύρισες πίσω για να μου πεις τι κάνει η γυναίκα μου. Όχι, γύρισα γιατί κάτι ξέχασα. Τι ξέχασες. Να ξέχασα να σου πω ότι ο Αθανασιάδης δεν πρέπει να προσλάβουμε τον Αθανασιάδη, Χριστόφορε. Μαλτών. Δεν είναι καλός καθόλου, δεν μ' αρέσει. Και γιατί δεν το είπες προηγουμένως στο συμβούλιο. Μου διέφυγε. Γιολάντα, είχαμε συμβούλιο με θέμα τον Αθανασιάδη και σου διέφυγε να πεις τη γνώμη σου. Άνθρωπος είμαι κι εγώ, ξεχάστηκα. Ξεχάστηκες. Ναι, μετά όμως που έφυγα από εδώ και κατέβηκα κάτω στο γκαράζ, κάτι μέτρωγε. Βρε, τι ξέχασα. Και την ώρα που έβαζε μπροστά το αυτοκίνητο, το θυμήθηκα και ήρθα να σου το πω. Και τι θες να κάνω τώρα. Να μην τον προσλάβουμε. Μα τον πήρα ήδη στο τηλέφωνο. Πότε πρόλαβες, καλέ. Μόλις φύγατε. Δεν είπαμε στο συμβούλιο να τον ειδοποιήσω αμέσως. Κι άμα σου λέγαμε στο συμβούλιο να πας να πνιγείς, εσύ θα πνιγώσουνα. Όχι. Άρα ούτε τον Αθανασιάδη έπρεπε να τον πάρεις τηλέφωνο. Γιολάντα, θα με τρελάνεις. Δεν λέγαμε στο συμβούλιο ότι ο Αθανασιάδης είναι πολύ ικανός, πολύ γοητευτικός, πολύ πετυχημένος. Για τον Αθανασιάδη λέγαμε. Για ποιον. Εγώ νόμιζα ότι λέγαμε για τον Terence Quick. Γιολάντα, εσύ ίδια δεν έλεγες ότι ο Αθανασιάδης είναι ικανότατος. Και επειδή εγώ το είπα, εσύ το πίστεψες. Τι είσαι εσύ, ρε Χριστόφορε. Ό,τι σου πούνε το δένεις κόμπο. Γιολάντα, τι θες να πεις, ότι δεν συμφώνησες με την πρόσληψή του. Δεν λέω, συμφώνησα. Τότε. Τότε συμφώνησα. Τώρα άλλαξα γνώμη. Κοίταξε, για να το δούμε αντικειμενικά το θέμα, Χριστόφορε. Ο Αθανασιάδης δεν αξίζει. Απλώς τυχαίνει να είναι νόστιμος και να αρέσει σε μερικά ανόητα κοριτσόπουλα. Και εμένα μ' αρέσει. Εγώ κοριτσόπουλο είμαι ή ανόητος. Αχ, σε παρακαλώ, μη μου την κάνεις αυτή την ερώτηση. Μου είναι πολύ δύσκολο να απαντήσω. Πάντως, κοριτσόπουλο δεν είσαι. Γιολάντα. Ορίστε. Γιατί μου τα λες όλα αυτά. Γιατί το ξανασκέφτηκα το πράγμα. Μην νομίζεις, σκέφτομαι πότε-πότε. Το σκέφτηκες από μόνη σου ή σε βοήθησε και λίγο η κόρη σου. Όχι, όχι, καθόλου. Όταν το είπα της Άννας χάρηκε. Δεν ξέρεις πόσο χάρηκε. Δεν με νοιάζει καθόλου για τον άντρα μου, μαμά. Μου είπε, φέρτε όποιον θέλετε. Και τον Αθανασιάδη και τον Terence Quick και τον Χατζηνικολάου, όποιον θέλετε. Ώστε δεν το κάνεις για την κόρη σου. Όχι. Ούτε για τον γαμπρούνι σου. Ούτε. Τότε για ποιο το κάνεις. Για το κανάλι, ρε γαμότο. Εδώ είσαι εσύ, δεν βγήκες. Όχι. Ήθελα να σε ρωτήσω κάτι. Τι πράγμα. Ό,τι σου είπα το πρωί για το γάμο μας ισχύει ακόμα. Δεν πρόκειται για το γάμο μας, άλλο πράγμα είναι. Ακούστηκε κάτι στο κανάλι. Τι ακούστηκε. Είναι αλήθεια αυτά που ακουστήκανε για τον Αθανασιάδη. Ποιον Αθανασιάδη, δεν έχω. Εγώ ξέρω το ξέρεις πολύ καλά το θέμα. Και εσύ και η Ιολάντα. Ότι ήταν να τον πάρουν, λέει, αλλά έβαλε το χεράκι της η Ιολάντα και δεν. Και γιατί δεν ρωτάς τη Γιολάντα, εγώ δεν ξέρω τίποτα. Εγώ εσένα ρωτάω. Λοιπόν, ναι, θες τίποτα. Γιατί το έκανες. Απλώς γιατί πιστεύω ότι εσύ πρέπει να έχεις το δελτίο των 8.30. Δηλαδή, μ' αγαπάς ακόμα. Καθόλου. Απλώς πιστεύω ότι η θέση σου ως δημοσιογράφος είναι στο κανάλι. Και σαν σύζυγος. Στον καναπέ.
κάνεις εκεί, καλέ? Αγάπη μου, ήρθα να σου ζητήσω συγγνώμη. Ωραία, σε συγχωρώ, άντε φύγε τώρα. Σήμερα μόνο κατάλαβα πόσο μ' αγαπάς και πόσο γουρούνι είμαι εγώ. Ως προς το γουρούνι θα με βρεις απολύτως σύμφωνη. Γιατί δεν μ' αγαπάς? Σ' αγαπάω, χριστιανικά. Μόνο χριστιανικά. Θες και ειδωλολατρικά, τι θες? Θέλω να με ποθείς. Με ποθείς? Όχι. Δηλαδή, όταν με βλέπεις, τι αισθάνεσαι? Αηδία. Εγώ σε ποθώ. Πρόβλημά σου. Να ανέβω στο κρεβάτι μας. Αυτό το να το σκέφτεσαι. Καλά. Τότε θα μείνω εδώ γονατιστός όλο το βράδυ. Μα να μείνεις. Άλλοι μείνανε ολόκληρη ζωή σε ένα στήλο. Θα με πονέσει ο μηνίσκος. Ρε Γιάννη πια. Άσε με να κοιμηθώ, πήγαινε στο σαλόνι. Μοναχούλης μου, φοβάμαι. Ρε κακός μπελάς με βρήκε. Άσε με να ανέβω στο κρεβατάκι μας. Και μετά και μετά. Ανέβηκε. Και μετά. Τι λες να έγινε μετά? Άντε, φέρ το βίντεο του Μιτεράν. Καλά, θα πάω να στο φέρω, αλλά πες μου τι έγινε με το Γιάννη. Τι θες τώρα, λεπτομέρειες, τα βασικά στα είπα. Δηλαδή, εντάξει. Κοίτα, που έχει όρεξη. Καλά, άντε φέρ το βίντεο του Μιτεράν από το γραφείο σου. Α, δεν το έχω στο γραφείο, Ανούλα. Το έχω στο αρχείο, θα πάω να το φέρω. Καλά, σε δεν πειράζει, πάω εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι και τον Κώστα. Κυρία Ραγιά. Συγγνώμη. Άννα, αγάπη μου, μην νομίζεις ότι είναι αυτό που νομίζεις. Αποκλείεται, Μπούλα. Αποκλείεται. Μαμά, το σκέφτηκα πολύ. Ο Θανασιάδης είναι ο άνθρωπος που λείπει αυτή τη στιγμή από το κανάλι μας. Προχτές ήταν καταστροφή, σήμερα είναι καλός. Και προχθές καλός ήταν, εγώ δεν το βλέπα. Δεν με νοιάζει. Εγώ εξάντλησα όλα μου τα επιχειρήματα να πείσω τον Χριστόφορο για να μην πάρει τον Αθανασιάδη. Τώρα πώς θα τον πείσω για το αντίθετο? Ποιο τρόπο θα βρεις εσύ? Ποιον καλέ να του δοθώ? Πολύ ευχαρίστως, αλλά δεν νομίζω ότι με έχει όρεξη. Τόσα χρόνια δεν το κάναμε με τον Χριστόφορο. Τώρα θα το κάνουμε. Καλή αργά παρά ποτέ. Τι εννοείς, Μπούλα? Καλά, μην του δοθείς, κάνε κάτι πιο σεμνό. Τι άλλο να κάνω? Έχω εξαντλήσει όλο μου το ρεπερτόριο. Τι άλλο να κάνω? Εμπρός. Γιολάντα, πώς από εδώ? Τι συμβαίνει, Γιολάντα? Χριστόφορε, ό,τι και να πεις έχεις δίκιο. Μα δεν είπα τίποτα. Άμα σου πω αυτά που έχω να σου πω θα πεις. Τι τρέχει, Γιολάντα, σε βλέπω ταραγμένη. Χριστόφορε, το μακαρίτι τον άντρα μου, τον Τίμο, τον θυμάσαι? Μα τι είναι αυτά που λες, Γιολάντα, αν θυμάμαι τον Τίμο? Μα ήμασταν φίλοι από παιδιά. Και πόσο σου στάθηκε, θυμάσαι? Δεν σου το έχω αποδείξει ότι τον θυμάμαι. Μέχρι τώρα, ναι. Λοιπόν? Τίποτα. Απλώς τον θυμήθηκα το συγχωρεμένο, πόσο αγαπούσε αυτό το κανάλι και τι χρήμα έριξε. Ναι, το κανάλι του οφείλει πολλά. Κοιμόταν και ξυπνούσε με την έννοια του καναλιού, μέχρι που κοιμήθηκε μια και καλή. Ανάλαφρο να είναι το χώμα που τον σκεπάζει. Μα τι είναι αυτά που λες, Γιολάντα, πώς το θυμήθηκες ξαφνικά το μακαρίτι? Χριστόφορα, είδα όνειρο, σημαδιακό. Τι όνειρο? Ήμουνα, λέει, στα μνήματα. Είχα πάει να του ανάψω το καντήλι. Στο νεκροταφείο? Ναι, νύχτα πίσα, σκοτάδι. Έλα, βρε Γιολάντα, μη μου λες τέτοια και να τριχιάζω. Και πού να δεις παρακάτω? Τι έγινε? Πάω να του ανάψω το καντήλι, πουθενά καντήλι. Κάνω έτσι και τη βλέπω πάνω στο μνήμα μια τηλεόραση, Χριστόφορε. Και τι έπαιζε? Δεν έβλεπα, είχε πράσιτα στην αρχή. Και ξαφνικά πιάνει η εικόνα και ποιος βγαίνει? Ποιος βγαίνει? Ο Τίμος. Χριστός και Παναγιά. Ναι, βγήκε στην οθόνη και μου μίλησε. Τι κάνει το κανάλι, Γιολάντα? Μου λέει, καλά είναι, Τίμο μου, του λέω, αφού είναι πρόεδρος. Ο Χριστόφορος είναι σε σίγουρα χέρια του, είπα για σένα. Ευχαριστώ. Ναι, και οι ειδήσεις, Γιολάντα, μου λέει. Πώς πάνε οι ειδήσεις? Έχουμε ακροματικότητα. Θα έμαθε ότι πέσαμε. Έτσι φαίνεται. Πέσαμε, Τίμο μου, του λέω, ερχόμαστε δεύτεροι. Γιατί δεν κάνετε καλούς χειρισμούς, μου λέει. Τι να κάνουμε, Τίμο μου? Πες το και θα το κάνουμε. Και τότε μου είπε, πες στο Χριστόφορο ότι πρέπει. Τι πρέπει? Πρέπει να προσλάβετε τον Αθανασιάδη. Τι είπες? Εσύ τι άκουσες? Να προσλάβουμε τον Αθανασιάδη. Αυτό είπα. Γιολάντα, μου φαίνεται ότι με δουλεύεις ψηλό γαζί. Ναι, αλλά τον Αθανασιάδη θα τον προσλάβεις. Άννα, να σου συστήσω τον καινούριο συνεργάτη του δελτίου μας. Κύριε Αθανασιάδη, η διευθύντρια των ειδήσεων του σταθμού μας, Άννα Ραγιά. Χαίρομαι πολύ. Χαίρομαι πολύ.